Έλα, καπετάνιε! Έχουμε τρανών χαράν, έρθαμε σών χριστιανάρ, ο Χριστόν εγενέθεν, τα μήνας γίταν 12, ο χρόνος πά, ετελέθεν. Πόσο γρήγορα ήρθαν πάλι τα Χριστούγεννα. Ναι, για 12η χρονιά τα γιορτάζουμε φέτος. Μου αρέσει αυτή η εορταστική ατμόσφαιρα, τα στολίδια στα σπίτια, στις αυλές, τους δρόμους. Τα χριστουγεννιάτικα δέντρα και καραβάκια με τα πολύχρωμα μπαλάκια και φωτάκια. Το γιορτινό τραπέζι. Τα γλυκά. Λατρεύω τα μελομακάρονα και τις κουραμπιέδες. Και τα κάλαντα. Σπίτι δεν μου ξεφεύγει εδώ στο χωριό. Εμένα πάλι μου αρέσει το νταβαντούρι με τους χορευτές και τους οργανοπαίχτες. Γυρίζουν από γειτονιά σε γειτονιά. Οι σπιτινικοκύριδες τους κερνούν και εκείνοι τους απευθύνουν τις ευχές τους. Και έπειτα στείλουν χορό στην πλατεία του χωριού. Μιλάς για τα ρουγκάτσια. Είναι έθιμο που κρατάει από τα βυζαντινά χρόνια. Ήταν άντρες μισθοφόροι. Μια φορά το χρόνο εμφανίζονται στις περιοχές που φύλαγαν και συνέλαγαν από τους κατοίκους τον ετήσιο μισθό τους. Γι' αυτό μάλλον σήμερα είναι μεταφιεσμένοι σαν οπλισμένοι άντρες. Ναι, απλά προς το τέλος της τουρκοκρατίας, από φύλακες οι ρουγκατσιάριδες έγιναν απλοί τηρητές του εθήμου. Και πάλι όμως συγκέντρωναν χρήματα για την εκκλησία, το σχολείο, την κοινότητα. Το χωριό μας έχει το προνόμιο να αναβιώνει το έθιμο κάθε χρόνο, γιατί είναι και στο Ρουμλούκι. Ρουμλούκι! Στο Ρωμιότοπο. Έτσι ονόμασαν την περιοχή Οθωμανοί όταν εισέβαλαν πριν από 400 χρόνια στην Μαθιώτικη Παιδιάδα. Στα μάτια τους οι πρόγονοί μας ήταν Ρωμιοί, χριστιανοί απόγονοι των Ρωμαίων. Τα ρουγκάτσια μου θυμίζουν κάπως τους μαμόγερους. Παιδιά, όταν ήμουν πιο μικρή, μου φαίνονταν τρομακτικοί. Μέχρι που μου είπαν στο χωριό για το έθιμο των μαμόγερων και τότε άρχισα να ξεδιαλύνω τα πράγματα στο μυαλό μου. Μαμόγεροι, παράξενο όνομα, κάπως αστείο. Οι μαμόγεροι δεν είναι απλήφους στον Ελλάδες χορευτές. Τα μαμογέρια είναι δρόμενο, μικρό θεατρικό. Πάντα παίρνουν μέρος άνδρες, διαφόρων ηλικιών. Έχει παράδοση χρόνων. Έτσι διασκέδαζαν παλιά στον Πόντο οι Έλληνες. Το 12ήμερο έβγαιναν στα χωριά μικρή θίαση και έδιναν αυτοσχέδιες παραστάσεις. Αλλά και Τούρκους έβρισκες ανάμεσα στο κοινό. Τότε που οι μουσουλμάνοι δεν είχαν ακόμη θέση σε εφαρμογή του σχέδιου εξόδωσης Αρμενίων και Ελλήνων. Δηλαδή, μαμόγεροι ήταν ηθοποιοί. Ήταν κτηνοτρόφοι και αγρότες, χριστιανοί του Πόντου, πρόθυμοι να τα βάλουν με το κακό, όποιο και αν ήταν αυτό.
Και δυστυχώς υπήρχε το κακό και σιγά σιγά άρχισε να έχει πολύ συγκεκριμένη μορφή, ξεκινώντας με την άδικη μεταχείριση των Ελλήνων χριστιανών από τους Τούρκους μουσουλμάνους. Σκληρές τιμωρίες. Εξοντωτικές καταδιώξεις. Φρικαλαιότητες και θηριωδίες. Αμήλικτα δικαστήρια και κρατικά όργανα που επέβαλαν ποινές με κριτήριο το μίσος και την εκδίκηση. Ακούγεται απάνθρωπο. Ήταν απάνθρωπο. Πώς να τα βάλει κανείς με το θεριό? Όταν κάποιος είναι καλοπροαίρετος, πολιτισμένος και αγαπά την ειρήνη, χρησιμοποιεί άλλα μέσα για να διορθώσει το κακό. Όπως... γελιοποιεί. Διακομωδεί. Σατιρίζει. Ασκεί κριτική με ειρωνική διάθεση και καυτηριάζει πρόσωπα και καταστάσεις που πρέπει να αλλάξουν. Έτσι τουλάχιστον μπορεί κανείς να συμπαρασύρει μαζί του κι άλλο κόσμο. Όπως λένε, ο ένας δεν μπορούσε, δύο δεν μπορούσαν, όταν έγιναν πολλοί, κάτι κατάφεραν. Αυτή είναι η παράδοση των μωμόγερων, από τα παλιά. Και τα παλιά είναι παρμένα από τα αρχαία. Ελληνικέ θεέ, αρχέ, από τον Όλυμπο του Δία διωγμένη, στα μυστήρια του Διονύσου αφιερωμένη. Στα γλέντια σε υμνούν, στα συμπόσια πίνουν στην υγειά σου, στους χορούς σε τραγουδούν θεϊκά, με φορεσιές βουκολικές τιμούν την αφεντιά σου. Μνήμη από τον Πόντο φέρνεις γιορτινή, και από αρχαιοτά των χρόνων ακόμα πιο ιστορική. Της ναρκωμένης χειμωνιάς σημάνει στην παγερή αρχή και τη λαχτάρα να αντικρίσει στη φύση και πάλι ζωντανή. Τόσο δάλι θαράκι από το πολύχρωμο ψηφιδωτό του πολιτισμού των Ελλήνων του Πόντου. Εκείνοι οι άνθρωποι που χάθηκαν, πόσο θα χαίρονταν αν έβλεπαν ότι οι συμπατριώτες τους τα κατάφεραν, αν και οι πρόσφυγες πέτυχαν να μεταφέρουν το έθιμο στην Ελλάδα. Η Μαθία, Δράμα, Καβάλα, Θεσσαλονίκη. Και αν έβλεπαν ότι σήμερα η Ελλάδα το γιορτάζει σαν ένας άλλος ελληνικός πόντος. Και αν ακόμη έβλεπαν ότι τούτο το πλούτο πολιτισμού τον ασπάζεται η ίδια η Ευρώπη. From December 25 to January 5 in Kazani, dancers, actors and musicians can be seen performing in village streets and visiting people's homes to celebrate the coming of the new year. The Momoeria dancers
a group made up of 30 male performers are a special focus. They represent the priests of Momus, or commanders, of Alexander the Great, wearing helmets, pleated skirts, traditional shoes, and bloody six sticks, dancing under the leader's command to convince the powers of nature not to endanger the livelihood of villagers. Actors surround the dancers performing a well-known satirical play featuring characters like an old man and the devil, who the audience is invited to tease, creating a fun atmosphere. Instruments like the bagpipe play in the background. The practice is mainly to wish the community prosperity in the year ahead, including healthy offspring and good harvests, but now also encourages the sustainable management of natural resources, transmitted informally from older to younger generations, and symbolizes part of the community's cultural identity and helps to build social integration. Momoeria, New Year celebration in 8 villages of Kozani area, West Macedonia, Greece. Inscribed in 2016 on the UNESCO representative list of the intangible cultural heritage of humanity. Υγείαν, ευλοίαν και καλή χρονίαν.